Δεύτερος εισηγητής της ημερίδας μας είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Καπούρης. Ο κύριος Κωνσταντίνος Καπούρης είναι φυσικός, κάτοχος μεταπτυχιακού διπλώματος ειδικότητας, υπεύθυνος του ΕΚΦΕ Καλανδρίου και πρόεδρος του ΠΑΝΕΚΦΕ, που είναι το Σωματείο της Πανελλήνιας Επιστημονικής Οργάνωσης των Υπευθύνων των Εργαστηριακών Κέντρων Φυσικών Επιστημών. Επιπλέον, είναι ένα από τα 6 ιδρυτικά μέλη και συντονιστής της Ελλάδας για το Ιούζο, ενώ επίσης είναι και πρόεδρος του Πανευρωπαϊκού Διαγωνισμού Ιούζο 2014, που θα διεξαχθεί στην Αθήνα το 2014. Κύριε Καπούρη, σας παρακαλώ. Το ΕΚΦΕ της Λέσβου που μου στην ευκαιρία να αναφερθώ μαζί σας. Στην Μυτιλήνη έρχομαι από το 1998, στα ΠΕΚ, όταν έγινε η μεταρρύθμιση στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση και αλλάξαν τα βιβλία και ο τρόπος δασκαλίας. Και από τότε έχω δημιουργήσει δεσμούς και με τους συνάδελφους εδώ και χάρηκα κάποιους από τους μου βρήκα εδώ πέρα και συζητήσαμε. Και ο τόπος σας έχει ένα χαρακτηριστικό ότι όταν γνωρίζεις με κάποιους και τους βρίσκεις, θέλει να είσαι πολλές φορές μαζί του. Άκουσα το τι είναι εκεί πέρα, εγώ ένα πράγμα αισθάνομαι. Εγώ αισθάνομαι ότι είμαι εραστής του πειράματος και της πειραματικής πρακτικής. Τα άλλα όλα είναι επίτηδα. Αυτό αισθάνομαι, αυτό θέλω να περάσω σε εσάς και στα παιδιά και αυτό προσπαθώ να κάνω από όποια θέση και να βρίσκομαι. Και σας καλώ να γίνετε κι εσείς, το να είστε εραστής του πειράματος, δεν χρειάζεται να είσαι εύκολος. Δεν χρειάζεται να περιμένεις την άνοιξη να έρθει, μπορείς και σε αυτή την ηλικία που ο καθένας να γίνει και τα χρόνια φτάνουν. Ξεκινώντας, θα μιλήσω για 4 πράγματα. Θα προσπαθήσω να θέσω τις φυσικές επιστήμες, το που βρίσκονται σήμερα στην εκπαίδευση, με βάση την ιστορία της εκπαίδευσης. Το δεύτερο θα μιλήσω για τον Πανελλήνιο Διαγωνισμό των ΕΚΦΕ και το τρίτο για τη Ιούζο και τελευταία για ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί ως Πανελλήνια ΕΚΦΕ, το θέμα της αξιολόγησης της εργαστηριακής διδασκαλίας των φυσικών επιστημών. Λοιπόν, τι είναι αυτό το πι1, πι2, πι3, πι4? Είναι η σειρά με την οποία πήγαμε στην εκπαίδευση. Η πρώτη που ήρθαν ήταν οι θεολόγοι. Θα μας είχαν πει ε1. Η δεύτερη η φιλόλογοι, η τρίτη η μαθηματική και τέταρτη θα μιλήσει. Είμαστε τέταρτη. Όταν μοιράστηκε η πίτα, είμαστε τέταρτη. Είμαστε πρώτοι. Και η πρώτη, όπως βλέπετε, συμπαθείς μεταφυσική, έτσι εξακολουθούν να είναι πρώτοι στον έλεγχο των μαθητών. Αρχίζει με το σχετικά. Το σημαίνω και το σημαίνω, κάτι λέει. Δεν είναι ούτε κύριε μάθημα, ούτε λοιπά. Υπάρχει μια ιστορία, μια αδράνεια στο εκπαιδευτικό σύστημα που διατηρείται ακόμα και τώρα. Σαν τέταρτη λοιπόν που είμαστε, από το 1949 μέχρι το 1963, αν κοιτάξουμε φυσική, υπήρχε μόνο στο Λύκειο και κυρίως στο πρακτικό Λύκειο. Αν γινόταν φυσική στο γυμνάσιο, υπήρχε ένα μάθημα, το βιβλίο του Λονταρίνη, το οποίο ήταν πειραματική φυσική και πειραματική φυσική σημαίνει τα μάτια πράγματα. Γιατί βρέχει, είναι ο κεραυνός, είναι η πρωινή πάθη κτλ. Δροσιά, όλα αυτά τα πράγματα. Δεν είχε όμως καθόλου φυσική. Η φυσική είναι το 1964. Έτσι. Τότε που δημιουργήθηκαν και τα πρώτα εργαστήρια. Πιστεύω και πολλά από αυτά τα ωραία σχολεία της Μυτιλήνης, έτσι, το προπέκτησε και κάποια εργαστήρια, είναι αποτέλεσμα αυτής της μεταρρύθμισης. Που τότε, για να δούμε και πώς γίνεται η μεταρρύθμιση, ο Γιώργος Παπανδρέου, ο πρώτος, έτσι, έχουμε στη σειρά, ο πρώτος, στη συναντήση που γινόταν όταν δημιουργήθηκε το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, και όταν λέμε Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, σας θυμίζω, πρόεδρος Παπανούτσος, αντιπρόεδρος Κακριδής, τι σημαίνει στα ονόματα σου, να πιστεύετε κάτι για να κάνετε μια μεταρρύθμιση, συμμετείχε σε όλες. Δεν έφυγε. Υπάρχει ένα βιβλίο, το οποίο έχει τις παρουσίες του κ. Παπανδρέου. Κράτησε 2 μήνες αυτή η ιστορία για τη μεταρρύθμιση και ήταν παρόν σε όλοι. Και γι' αυτό σας συγχαίρω που είσαστε εδώ. Και δεν
Είναι κάτι σπάνιο. Να κάνει κάποιος να ακούει και συνήθως οι ξένοι κάνουν το εξής. Αυτό που είναι ο καλεσμένος μιλάει τελευταίος. Γιατί ακούγοντας παίρνει μια γενικότερη εικόνα από αυτό που γίνεται και μπορεί να εκφράσει μια άποψη πάνω σε αυτό που άκουσε και έχει ενδιαφέρον και αυτό. Λοιπόν, η επόμενη αναρρύθμιση του 1996-98 οδήγησε σε νέα αναλυτικά προγράμματα, τα οποία για πρώτη φορά εμφανίστηκαν εργαστηριακοί οδηγοί. Έγινε η εισαγωγή του πολλαπλού βιβλίου, το οποίο ήρθε πρώτα στο γυμνάσιο και μετά στο Λύκειο. Να καταβλήθηκε και από το γυμνάσιο, δεν το σηκώνει, υπάρχει μια δράση. Βγήκαν εργαστηριακοί οδηγοί. Δημιουργήθηκαν τα 1200 εργαστήρια, σχολικά εργαστήρια φυσικών επιστημών. Κάποιοι θα δείξουν για παράδειγμα. Αυτό είναι το εργαστήριο. Αυτό για μένα δεν ξέρω, δεν ξέρω επειδή μπορεί να είναι λάθος. Είναι ένα κόσμο μέσα στις σχολές. Δεν το έχουν έξω. Δεν το έχουν ανεπτυγμένες ευρωπαϊκές χώρες που πάμε έξω. Όταν το δίνουν και λένε θα κάνουμε στην Ελλάδα και να κοιτάζουν αυτό, είναι σε ποια σχολεία επιστήμη κτλ. Τρεπόμαστε πολλές φορές να τους πούμε ότι είναι 1200 πηγές, τα οποία φτιάξαμε και 275%. Για να κλείσουμε. Λοιπόν, είχαν υποχρεωτικές εργαστηριακές ασκήσεις και κάτι το οποίο δεν το ξέρω περισσότερο. Αυτό το προεδρικό διάταγμα για την αξιολόγηση της εργαστηριακής άσκησης. Υπάρχει και αυτό. Να προχωρήσουμε. Πάμε τι είναι τα εργαστήρια αυτή. Φτιάχτηκαν και τα εργαστηριακά κέντρα φυσικών επιστημών, κέντρα έρευνας και υποστήριξης δασκαλίας των φυσικών επιστημών, όπως το είδαμε και προηγουμένως και είδαμε τι έγινε στο εργαστήριο. Και εκτός από την επιμόρφωση των συναδέλφων, αυτό το οποίο ζητάμε εμείς για τα ΕΦΕ είναι να δημιουργηθεί γύρω από το κάθε ΕΦΕ μια κοινότητα εκπαιδευτικών, η οποία να ασχολείται με την ένταξη του πειράματος στη διδακτική πρακτική, αλλά και να προβάλλει τις φυσικές επιστήμες στην περιοχή της. Παραδείγματος χάρη το ΕΦΕ της Λέσβης. Κοιτάξτε αυτή την εικόνα, είναι εικόνα ακαδημαϊκής τάξης. Δουλεύουν οι μαθητές τρεις εδώ, δεν είναι μαζεμένοι σε κάτι συγκεκριμένο, μπαίνεις μέσα και δεν ασχολούνται μαζί σου. Είναι από ένα διαγωνισμό. Από ένα κωδικό διαγωνισμό. Όπως είναι το δικό σας. Σε ένα τέτοιο εργαστήριο που θα το βρεις παντού. Τόσο από αυτό υπάρχουν και αυτά τα οποία κάνουν τα ΕΦΕ. Και μπορείτε να τα βρείτε μέσα στα site ή στο site στα ΕΦΕ. Είναι η οργάνωση πειραματικών δραστηριοτήτων. Και αυτό που είναι το πιο πετυχημένο, αυτό που το περισσότερο, είναι τα γυμνάσια κάθε χρόνο, στο τέλος των κάθε καθηγητής τους, να οργανώνουν κάποιες πειραματικές δραστηριότητες, να μαζεύονται κάπου μαζί, σε ένα χώρο για 9-10 μέρες, και να περνάνε τα σχολεία και το κάνουν μαθητές η μικρή του γυμνασίου να δείχνουν την πειραματική διαδικασία στους άλλους και να γίνεται μια επιμόρφωση μέσα από μια σχολική δραστηριότητα. Αυτός ο οποίος το ξεκίνησε και έχει πολύ μεγάλη επιτυχία είναι ο συνάδελφος Σεραφείμ Μίτσος, που γίνεται στο ΕΚΦΕ Καρτίτσης, που φέτος γίνεται στην πλατεία της Καρτίτσας. Στην παλιά αγορά που θα ανακοινιστεί, εκεί θα κάτσουν 4 μέρες και θα περάσουν όχι μόνο οι μαθητές του σχολείου, αλλά θα περάσουν οι γονείς, θα περάσουν και άλλοι ενδιαφέρον και θα βγουν οι φυσικές επιστήμες, θα βγουν στο προσκήνιο, θα βγουν στην κοινωνία της περιοχής του. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα και από τους διαγωνισμούς που κάνουμε. Γιατί συμμετέχουν τα ίδια τα παιδιά. Λοιπόν, το ΠΑΝΕΚΦΕ τώρα να υποστηρίξει και να προβάλλει το έργο των ΕΚΦΕ αυτά που είναι προηγουμένως, να βοηθήσει, γιατί κάθεται στην εκπαίδευση και όπως αλλάζουν τα πράγματα, τι κάνει, κατοχυρώνεται, βλέπετε, εμείς οι εκπαιδευτικοί όλοι περνάμε από πιστοποίηση. Πιστοποίηση ότι αυτό το ξέρεις, πιστοποίηση ότι αυτό το ξέρεις. Και στους μαθητές γίνεται κάτι αντίστοιχο. Πρέπει να αξιολογείται κάτι. Άρα λοιπόν πρέπει η πειραματική πρακτική να αξιολογείται. Αυτό προσπαθούμε να το πούμε. Πάμε στην Ολυμπιάδα. Την Ολυμπιάδα του 2013 που έγινε στην Ελλάδα, που έγινε στο Λουξεμβούργο και ο Πανελλήνιος Διαγωνισμός πραγματοποιήθηκε στην Αθήνα, πάντα με τη βοήθεια του Ιδρύματος Ευγενίδου. Το Ίδρυμα Ευγενίδου, που είναι ένας χώρος, έτσι, ο οποίος προσπαθεί να προβάλλει τις φυσικές επιστήμες, μας έχει υιοθετήσει. Θεωρεί ότι αποτελούμε ένα πολύ καλό δείκτη, με στον οποίο πράγματα τα οποία έχουν σχέση με τις φυσικές επιστήμες μπορούν να προβάλλουν και βοηθάει γενικά τις δραστηριότητες μας.
Ποια ήταν τα χαρακτηριστικά αυτού του διαγωνισμού σχετικά με τους άλλους? Υπάρχει το διαγωνισμό φυσικής, χημίας, βιολογίας ή το διαγωνισμό του γυμνασίου, που θα γίνει τώρα αυτές τις μέρες που κάνει ένας φυσικός. Όλοι τι διαγωνισμοί? Οι μαθητές κάθονται σε ένα φραγείο, παίρνουν μια κόλλα και γράφουν. Αυτός είναι τελείως διαφορετικός και αυτό είναι και δύσκολο, έτσι. Και τον κάνει κανένας. Να στηθούν τα εργαστήρια της ΕΦΕ. Με τα όργανα επάνω. Τόσες ομάδες, πόσες ομάδες είχατε? Εμείς 7. Και πόσα είναι τα σχολεία? 16. Σκεφτείτε, ας πούμε, 16 εργαστηριακοί πάγκοι που να περιέχουν τα απαραίτητα υλικά για ένα πείραμα φυσικής, για ένα πείραμα χημίας και ένα πείραμα βιολογίας. Πάγκοι που θα βρουν τα παιδιά να δουλέψουν. Θα κινήσουν τα χέρια τους. Δεν θα βγάζουμε μόνο ανθρώπους οι οποίοι θα ξέρουν τι να γράφουν και να διαβάζουν. Και θα ζητούν να γίνουν πάλι κάπου για να μπορούν να γράφουν και διαβάζουν. Γιατί έχουν ατομίσει όλες οι άλλες δεξιότητες τους. Λοιπόν, ένα είναι ότι είναι εργαστηριακός. Δεύτερος, διαεπιστημονικός. Προσπάθησα να γνώσω τις φυσικές επιστήμες. Αν παρακολουθείτε καλά τα γεγονότα, θα δείτε ότι στα νέα προγράμματα σπουδών δεν συζητάμε για φυσική και χημεία και βιολογία. Γιατί δεν καταφέραμε να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα που να τις ενώνει και να εντάσσεται στο γυμνάσιο όπως και στο δημοτικό. Να γίνει ένα μάθημα. Δεν πέρασε, έμειναν απ' έξω, έμειναν 3 ξεχωριστά μαθήματα, αλλά δεν βγήκαν και πήγαν τέτοια προγράμματα και ακολουθούν το παλιό τους δρόμο εδώ και 15 χρόνια. Τρίτο, ο ομαδοσυνεργατικός. Όπου και υπάρχει παιδί, ποιο είναι το χειρότερο και κυριότερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε εμείς? Δεν μπορούμε να συνεργαστούμε. Γιατί δεν μπορούμε να συνεργαστούμε? Ο καθένας έχει την άποψή του, δεν ακούει την άλλη. Το βλέπετε στην τηλεόραση όταν κάνει για τα πάνελ εκεί πέρα που ο καθένας μιλάει με αυτά που το έχουν πει και δεν ακούει. Το βλέπετε στις συνελεύσεις που το είχατε και κατεβαίνει. Το βλέπετε σε δημοτικό συμβούλιο. Γίνεται διάλογος. Λέει ο ένας για την επίλυση του προβλήματος μια άποψη, λέει ο άλλος και μετά συμφωνούν σε κάτι διαφορετικό. Ο καθένας κατεβαίνει την άποψή του. Δεν ακούει δηλαδή. Δεν μπορεί να προχωρήσουμε. Άρα η ομαδοσυνεργατικότητα είναι το βασικό συστατικό στοιχείο που χρειάζεται. Να μαζευτούν 3 μαζί και να αποφασίσουν για κάτι κοινό. Και όχι ο καθένας μόνος του. Η ατομικότητα έχει περάσει. Δεν λύνονται τα προβλήματα έτσι. Όπως και τα πειράματα δεν γίνονται έτσι. Τα πειράματα γίνονται στο ΣΕΡΙΑ και συνδέονται με όλα τα εργαστήρια του κόσμου και ο καθένας κάνει ένα κομμάτι και συνεργάζονται μεταξύ τους. Άρα είτε επιστήμονες γίνεται κάτι άλλο, δύσκολη διαδικασία. Αλλά σκεφτείτε από πού ήρθαν αυτές οι 56 ομάδες. Ήρθανε από την Ιτυλή, από τα Τρίκαλα, από τη Ρόδο, από την Αλεξανδρούπολη, πού στην Αθήνα. Ποιος τους έφερε? Μόνοι τους, οι γονείς τους. Πλήρωσαν λεφτά, καθίσαν 2 μέρες εκεί, ήταν Παρασκευή και φύγαν Κυριακή. Και έρχονται, μπορούμε να σταματήσουμε. Δεν πρέπει να βρούμε κάποιον να συνεχίσουμε. Φέραμε κάποιους ανθρώπους μέχρι εκεί. Προσπαθούμε να το συνεχίσουμε αυτό. Μα τι γίνεται? Όλα γίνονται με εθελοντική δουλειά. Δεν πληρώνεται κανένας. Και αυτή την εποχή αυτό το πράγμα είναι δύσκολο. Αλλά δεν ξέρω. Νομίζω ότι δεν μπορεί να σταματήσει αυτό το πράγμα. Όπως και εσάς εδώ, πήγαν 4 σχολεία, πήγαν 7. Μπορούμε να πούμε σταματάμε λόγω κρίσης. Θα βρούμε έναν τρόπο, με κάποιο τρόπο να συνεχιστεί και να συμμετέχουν και περισσότεροι και να έχει καλύτερο αποτέλεσμα. Τι έγινε στο Λουξεμβούργο? Για να δούμε μερικές εικόνες από το Λουξεμβούργο. Αυτός είναι ο πάγκος του μαθητή για το πείραμα της φυσικής. Βλέπετε, έχει τα πολύμετρα που και εδώ υπάρχουν όλα στο γραφείο, τα καλωδινάκια. Και εκεί έχει 2 φωτοστοιχεία. Αντί να έχει διαδιστάσεις, έχει 2 φωτοστοιχεία. Τι του ζητούσαν? Του ζητούσαν τη χαρακτηριστική στην καμπύλη του φωτοστοιχείου. Δηλαδή, να το φωτίζουν με τη λάμπα που είναι από πίσω, ανάλογα από την απόσταση, και να βρίσκουν κάθε φορά την τάση και το ρεύμα και να κάνουν τη χαρακτηριστική καμπύλη. Δίπλα ακριβώς με τα όργανα της συμπνίας, αριστερά, υπάρχει ένας περιοδικός πίνακας. Έχετε σαν χημική κάνει τον περιοδικό πίνακα, δεν έχει χρησιμοποιήσει κανένας ποτέ από τον τελικό αρχομαθητής. Εδώ δεν τους λένε ποτέ έξω τα στοιχεία. Θέλεις να δει. Δηλαδή, όταν υπάρχει να λύσουν ένα χημικό πρόβλημα, τους δίνουν το περιοδικό πίνακα. Εκεί θα βρεις τα στοιχεία του στοιχείου. Τι για το αριθμό οξύδο θέλεις, τι για το ατομικό του βάρος θέλεις, τι για τη σειρά του δραστικότητας που καθόμαστε και μαθαίναμε πεμπτάκια με το κάνε, πώς το λέγαμε εκείνο. Για να μπορείς να τη συνδέσουμε. Αυτό τελείωσε. Υπάρχει ένα εργαλείο που το έμαθες και το χρησιμοποιείς, δεν έχει σκορνίζει. Τους το δίνουν και μάθουν τα παιδιά να βρίσκουν και ξέρουν τη σειρά, ποιο αντικαθιστά, ποιο είναι πιο ισχυρό, ποιο είναι πιο ασθενές, ποιο θα αντικαταστήσει, αν ο χαλκός μπορεί να αντικαταστήσει, ξέρω τον άνθρωπο κτλ. Προχωράμε. Αυτά ήταν τις χημίες. Τοποθετημένα με τάξη, σε πειθαρχία γιατί είναι ένα
εργαστήρια. Υπάρχουν τα μπουκαλάκια, αυτά τα μεσαία, τα οποία έχουν τα αντιδραστήρια με το όνομά τους και δίπλα οι άλλοι που τα χρησιμοποιήσουν. Θα πούμε λίγα πράγματα έτσι για τα πειράματα που θα γίνουν και δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Της βιολογίας. Στη βιολογία γίνεται μέτρηση. Εδώ η βιολογία η δικιά μας, που ξεχωρίζει για τις φυσικές επιστήμες, θα το δείτε, είναι φυσική χημεία και η βιολογία ξεχωριστά. Δεν έχει μετρήσει κανένας ποτέ. Μια επιστήμη στην οποία δεν μετράς, που είναι το βασικό της στοιχείο, γιατί βγάζεις έξω από τις επιστήμες. Πάμε στα μαθηματικά, γι' αυτό δεν τα θεωρούμε επιστήμες, γιατί δεν μετράς. Να βάλουμε και τη βιολογία εκεί. Εδώ μετρούσαμε. Δεν μετρούσαμε. Έχει μέσα έναν άξονα του μικροσκόπου και λέει ότι αυτό που θα μετρήσει θα είναι σαντιμέτρα από τη στιγμή σε ένα μικρό. Αν είσαι στη μεγέθη 40. Και μετρούσαν το μέγεθος κοιτάρου. Είχαν κάποια διάτομα και μετρούσαν. Προχωράμε. Να η συνεργασία. Ένα, δύο, τρεις μαζί με τις μπλούζες τους. Έτσι ο ένας δίνει στον υπεύθυνο το ότι έχει φτιάξει τη βιολογία και οι άλλοι δύο συνεχίζουν να εργάζονται πάνω στον πάγκο. Αυτό είναι ο πάγκος όπου γίνεται τα πειράματα. Εδώ ένας δικός μας ο οποίος και κοιτάξτε τι πήραμε. Τώρα μιλάμε για πείραμα έτσι. Και για ουσίες κτλ. Το ένα το θέμα είχε σχέση με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Έλεγε λοιπόν ότι το Λουξεμβούργο έχει 174.000 αγελάδες. Αυτές οι αγελάδες λοιπόν, καταλαβαίνετε τι αφήνουν τα παντόκρανα και τι βρώμα βγάζουν, αλλά κυρίως ότι βγαίνει μεθάνιο. Το μεθάνιο, όπως και το διοξείδιο του άνθρακα, συνδεθούν στο φαινόμενο του θερμοκηπίου. Δύο λύσεις. Ή θα τους φορολογούμε για το μεθάνιο που βγάζουν οι αγελάδες τους, για να μπορούμε εμείς να διορθώνουμε το φαινόμενο του θερμοκηπίου, ή αυτοί κάτι θα κάνουν μεθάνιο. Δεν πρέπει να φέρνει έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι η μέθοδο που το μεθάνιο θα το παράγουν, το συλλέξουν και το χρησιμοποιήσουν σαν διαέριο. Για να θερμαίνει ο αγρότης στην πισίνα του, την αποθήκη του, και να έχει και αγρότες έχουν την πισίνα. Και το πιο σημαντικό πράγμα δεν είναι να κατέχεις γη. Είναι το πιο σπουδαίο πράγμα. Πλούσιο είναι αυτός που κατέχει γη. Πάντα κάτι θα πληρώσει. Λοιπόν, εδώ ένας μαθητής τι κάνει. Ποιο έχουν δώσει λοιπόν με αυτά τα κόπρα να έχουν φτιάξει ένα υγρό διάλειμμα. Θα ρίξει μέσα οξύ, υδροχλωρικό οξύ. Από την αντίδραση που θα γίνει θα παραχθεί το μεθάνιο, το οποίο θα το μαζέψει στην αριστερή πλευρά σε εκείνη το σωλήνα που βλέπετε, που είναι το FDO. Και θα το κάνει 6 φορές αυτό. Λοιπόν, εδώ είναι μια μαθήτρια που προσπαθεί και αυτή να συνδέσει αυτή τη συσκευή, να αρχίσει μέσα το διάλειμμα και να προσθέσει μετά το υδροχλώριο. Προχωράμε. Εδώ είναι στην παρατήρηση μικροσκοπικών παρασκευασμάτων. Είχε το Λουξεμβούργο 2 ποτάμια. Εκεί που δούλευε και εγώ. Δημήτρης, κάναν ανάλυση του νερού. Τους είχαν δώσει λοιπόν 2 μικροσκοπικά παρασκευάσματα με βάση τα διάτομα που υπάρχουν μέσα σε αυτά τα μικροσκοπικά παρασκευάσματα να κρίνουν την ποιότητα του νερού. Να ξεχωρίσουν, να διακρίνουν τα διάτομα. Εντάξει. Ήταν 200 μέσα. Έγινε μια δυσκολία. Εγώ θυμάμαι από τον πατέρα μου πήγα να μαζέψουμε σε λικάρια, εκείνο τα έβαλε και τα ακούσε. Όταν τα παίρναμε, δεν τα ξεχώριζε τον διαφορετικό. Το κάθε ήταν διαφορετικό. Έτσι λοιπόν, και δεν έχει συνηθίσει στο μάτι σου να παρατηρήσει και να ξεχωρίζει. Όταν παρατηρούμε ένα πράγμα, δεν βλέπουμε ότι είναι. Εξαρτάται πώ έχει ασκήσει την παρατήρηση σου σε ένα πράγμα που το χρησιμοποιεί συνέχεια. Δεν μπορούσαν να ξεχωρίζουν τα είδη που είχαν μέσα από τα διάτομα. Τα βλέπα ίδια. Δεν βλέπαν πρόσεχαν ότι οι γραμμέ του ενό ήταν παράλληλες προς τα πάνω και τα αλλού προς τα κάτω. Ξέρω ότι ήταν διαφορετικό το είδος. Και εδώ πάλι μια. Να προχωρήσουμε παρακάτω, η ίδια συσκευή. Και εδώ ένας μαθητής για να τελειώσουμε. Προσπαθήσαμε να πάρουμε ένα βίντεο με το κινητό, γιατί δεν μας έκανε δώσει μηχανή. Που να το βλέπετε την ώρα που ετοιμάζει το διάλειμμα που με τα κόμματα της Αγελάδας. Με την κοπριά της Αγελάδας που έχει πάρει όσο και την έχει φτιάξει εκεί. Θα το κλείσει από πάνω. Τα πόντα δεν μυρίζει τώρα. Θα ρίξει μέσα το υδροχλώριο που το έχει όλο που καλά και επικοινωνεί, με 2 σωλήνες ώστε να μπορεί να φέρει. Με το που θα πέσει μέσα σαν καταλήτης, θα ενεργοποιήσει το ένα είδος των βακτηρίων, αυτά που ενεργοποιούνται σε όξινο περιβάλλον. Προσέχει λοιπόν να το ρίξει ακριβώς, που χτυπάει με τα χέρια του κτλ. Και τώρα θα αρχίσει να το αναβαίνει, να παράγεται
το μεθάνιο και το οποίο θα το μαζεύει σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό έπρεπε να το κάνει 3 φορές και να μας στήσει και ποσότητα αναλόγως με πόσο με τη συγκέντρωση του υδροχλωρικού οξέως και μετά να το κάνει και με άλλες 3 φορές με καυστικό ναύτη, με διάλειμμα καυστικού ναύτη. Άρα βλέπετε, τους φωτογραφίζουμε, τους κάνουμε παιδιά. Οι άνθρωποι έχουν, οι μαθητές έχουν αναλάβει κάτι συγκεκριμένο να κάνουν, δεν απασχολούνται με ποιος περνάει δίπλα του, κάνουν τη δουλειά τους για να προχωρήσουν. Σύγκριση αυτών που είδατε. Τι είναι το καθημερινό σχολείο. Έχουμε κάποιους που ακούν, όπως ακούτε σήμερα τώρα, που θα διαβάσουν αυτά που άκουσαν και θα λύσουν και κάποιες αχαρποασκήσεις, κάποια προβλήματα που έχουν. Για κοιτάξτε τι υπάρχει καθημερινά. Συναρμολόγων. Εδώ φτάνουν άνθρωποι τώρα να μην ξέρουν να αλλάξουν μια ασφάλεια στο σπίτι τους. Ή κάνουν κάποιον να τους αλλάξει τη λάμπα. Χειρίζονται όργανα. Παρασκευάζουν κάτι. Ζυγίζουν, μετρούν. Καταγράφουν αυτά που παραγράφουν. Καναπαριστούν και κάνουν μια γραφική παράσταση. Ανάδειξη, ογκομέτρηση, διάκριση. Και τέλος, με βάση τα αποτελέσματά τους, υποθέτουν, διαπιστώνουν και συμπεραίνουν. Η μία γνώση με την άλλη. Εάν να μείνεις με την πρώτη, λίγα πράγματα μπορεί να κάνεις. Μόνο να ακούς, να γράφεις και να είσαι υπάλληλος κάπου συγκεκριμένα και να κάνεις μόνο αυτή τη δουλειά σε αυτά που σου δίνουν. Εδώ είναι το πρόγραμμα. Και για να δούμε και εμείς τι έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα με τον παλαιό διαβατήριο. Πώς ξεκινήσαμε. Το 2011 εκφέ 48 λίτρα. 11 ομάδες. Πήγαμε από το 9 στο 10. 28, από τα 11 στα 28, από τις 11 ομάδες στις 34, από τις 168 μαθητές στους 500. Το 10. Το 11, ο πρώτος που ρώτησε την κρίση, τάραξε τα πράγματα, ισορροπήσαμε, μείναμε περίπου στα ίδια. 500 ήταν μικρή διαφορά. Το 12 φτάσαμε τους 714 μαθητές και τα 43 εκπαίδευτα συμμετέχοντες. Και φέτος στο διαγωνισμό του 13 συμμετείχαν 350 λύκεια, 1050 μαθητές, δηλαδή 1050 μαθητές έκαναν ένα εργαστήριο φυσικής, ένα χημίας και ένα βιολογίας σε όλες τις χώρες της Ελλάδας. Εδώ είναι στο διαγωνισμό της βιολογίας. Τα αποτελέσματα έτσι να χρησιμοποιήσουμε και τα μαθηματικά και μια γραφική παράσταση. Εκεί που πήγαμε και νομίζαμε ότι φτάσαμε στο τέλος και δεν συνεχίζεται, υπάρχει ένα έτσι, πικ προς τα πάνω που πιστεύω να συνεχιστεί και την επόμενη χρονιά. Οι επόμενες Ολυμπιάδες. Το 2014 στην Ελλάδα. Πρέπει να γίνει στην Ελλάδα. Πρέπει να δώσουμε ένα θετικό μήνυμα και προς τα έξω. Δεν είμαστε αυτό που δείχνουμε συνέχεια. Μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Δεν έχουμε βοήθεια. Ξεκάθαρα. Δεν έχουμε λεφτά. Δεν δίνουμε, δεν κάνουμε, δεν το κάνουμε. Προσπαθήσαμε μέσω χορηγών και βρήκαμε και θα το κάνουμε. Η 12η Ευρωπαϊκή Ολυμπιάδα Επιστημών θα γίνει στις 30 Μαρτίου ως 6 Απριλίου στην Ελλάδα. Είναι δεδομένο, έχουμε βγάλει και φωτογραφία και με το τηλέφωνο. Πήγαμε, τον βρήκαμε και επειδή τα χαρτιά είναι δύσκολα, δεν έχουμε μια φωτογραφία σου, ξέρω. Είναι σίγουρο ότι θα γίνει. Έτσι. Και το ανακοινώσαμε και στον Λουξεμβούργο. Έχουμε ετοιμαστεί. Υπάρχει στο σελίδα για το 2014. Υπάρχει σελίδα στο Facebook με χιλιάδες εικόνες από το τι έγινε φέτος και που μπορεί να παρακολουθήσει την πορεία. Που μπορείτε να γραφτείτε σε αυτή, έτσι να κάνετε like, ότι σας αρέσει, και να παρακολουθείτε την εξέλιξη των λεπτών. Να, θα γίνει, ποιοι συμμετέχουν. Η Πανελλήνια είναι στο ΕΚΦΕ με τα ΕΚΦΕ που κάνει, διοργανώνει τον διαγωνισμό, αλλά πρέπει να γίνει κάπου να κάνουμε εργαστήρια. Θα γίνει στο τμήμα χημικών του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, το οποίο το Μετσόβιο μας έχει δώσει την αιγύδα και συμμετέχει σε αυτό. Και ο δωρητής, ο χορηγός, ο κύριος, ο οποίος έχει δώσει 100.000 ευρώ, είναι το Ίδρυμα Γέννη. Και όταν λέμε ότι χρειάζονται τόσα λεφτά, οι άνθρωποι θα μείνουν εδώ, δηλαδή θα έχουν 250, γιατί θα έχουν τις 27 χώρες, και θα μείνουν 6 μαθητές και 3, 9 καθηγητές από κάθε χώρα, και θα μείνουν για μία εβδομάδα. Αυτό είναι το έξω. Το ξενοδοχείο που θα μείνουν και το φαγητό που θα φάνε. Τα άλλα όλα είναι εθελοντικά. Και οι συνάδελφοι που θα βάλουν τα θέματα, και οι συνάδελφοι που θα επιχειρήσουν, και οι συνάδελφοι που θα τους πάνε πρώτα για να γνωρίσουν την Αθήνα και να δουν πώς είναι. Όλοι είναι εθελοντές. Ξέρω ότι αν είσαστε κοντά μας, θα είχαμε και πολλούς από εσάς. Είσαστε μακριά μας. Κάπως θα προσπαθήσουμε να φέρουμε κοντά μας.
προβλήματα του σήμερα. Δεν έχουν ένα σχολείο οργανωμένο εργαστήριο επιστημών και κυριότερο από όλα για να προχωρήσω γιατί έχω καθυστερήσει, αλλά αφού ήρθα με τα πόρτα. Η εργαστηριακή δραστηριότητα δεν έχει ενσωματωθεί στην καθημερινή διδακτική πρακτική. Προχωράμε. Τι κάνουν οι άλλοι, για να δείτε. Φιλανδία. Το μάθημα αρχίζει στο γυμνάσιο από το εργαστήριο. Πρώτα θα φτιάξουν το σαπούνι και μετά θα μιλήσουν για το τι είναι το σαπούνι. Τι σαπούνι. Υπάρχει αξιολόγηση της πειραματικής πρακτικής. Ένα μέρος του βαθμού βγαίνει σίγουρα από το εργαστήριο και εξετάζουμε και το εργαστήριο. Αλλά το κυριότερο είναι η εμπιστοσύνη στον εκπαιδευτικό και η εκπαιδευτική υψηλών προσώπων, δηλαδή όλοι με μεταπτυχιακές σπουδές. Όχι όπως παίρνουμε εμείς. Στη Γαλλία, αυτός που τελειώνει το πανεπιστήμιο φυσικός, για να πάει στο σχολείο πρέπει να περάσει 2 χρόνια. Πηγαίνει και παίρνει ένα πτυχίο με μεταπτυχιακές σπουδές για 2 χρόνια. Το ένα στο αντικείμενό του, το γνωστικό, και το άλλο στο παιδαγωγικά και στην τεχνική. Και μετά γίνεται καθηγητής. Σαν φυσικός μπορεί να δουλέψει με τα 4 χρόνια που έχει το πανεπιστήμιο. Αλλά για να γίνει καθηγητής χρειάζεται άλλα 2. Γιατί θα πάει σε παιδιά. Προχωράμε. Στη Γερμανία υπάρχει διδασκαλία και ακόμα και στις εξετάσεις για την εισαγωγή στα πανεπιστήμια, το αμυντικό που βλέπει, υπάρχει πείραμα. Πώς και προχωράμε. Αυτή είναι μια σειρά δηλαδή. Αυτό που βλέπετε εδώ το πείραμα που περιγράφει, που είναι η επίδραση ηλεκτρικού και μαγνητικού πεδίου σε κινούμενα ηλεκτρικά φορτία, έτσι πως είναι η τάξη και εξετάζονται οι μαθητές μας στην παγίδα, θα βγει ο καθηγητής εκεί πάνω στον πάγκο και θα το κάνει. Θα δει το πείραμα, τη διαδικασία. Θα του δείξει, γίνεται, θα πάρει μετρήσεις, τις οποίες θα έχουν από κάτω. Και θα επεξεργαστούν τις μετρήσεις. Προχωράμε. Στην Αγγλία, το 25 των ωρών, αυτοί έχουν μεγαλύτερη συμμετοχή στην εργαστηριακή ώρα, όπως υπάρχει και ελευθερία σε κάποιο σχολείο να διαλέξει έτσι, το πόσες ώρες ασχολείται επιπλέον με κάποιο μάθημα. Προχωράμε. Στη Γαλλία, το μπακαλαρέα του γράφουν μέσα πάλι από εργαστήριο για όσους ενδιαφέρονται για science. Ναι. Στο IB εδώ δεν έχετε. Στην Αθήνα έχουμε πολλά σχολεία έτσι, του international μπακαλαρέα για τα παιδιά πάνε κατευθείαν στα πανεπιστήμια του εξωτερικού. Εκεί υπάρχουν 3 paper, το δεύτερο είναι εργαστηριακό. Και υπάρχουν εργαστηριακές ώρες. Στις 240 και 60 ώρες είναι συγκεκριμένες. Το τάδε εργαστήριο, το τάδε εργαστήριο που πιστοποιείται. Ή αλλιώς δεν μπορεί να το κάνει το IB. Δεν κάνει το σχολείο. Εμείς έχουμε και εμείς τα δικά μας, δεν είμαστε έτσι. Προεδρικό διάγραμμα του 2006, τι ισχύει για τη φυσική χημεία. Το δεύτερο θέμα αποτελείται από ερωτήσεις με τις οποίες ελέγχεται η κατανόηση της θεωρίας και η κριτική ικανότητα των μαθητών και συγχρόνως οι νοητικές δεξιότητες που απέκτησαν κατά την εκτέλεση των εργαστηριακών ασκήσεων και άλλων δραστηριοτήτων που έγιναν στο πλαίσιο του μαθήματος. Άρα, με βάση αυτό το διάγραμμα, είμαστε ελεύθεροι, είμαστε στη Β' Λυκείου, όπως και στην Τρίτη Λυκείου μπορεί να μπει. Άσχετα ηλικίες, είναι πανελλήνιες εξετάσεις για πολιτικούς λόγους, μπορεί να μην θέλουν να γίνει κάτι στραβό κτλ. Ας άλλους που είναι. Μιλάμε για εμάς. Εμείς τι δυνατότητες έχουμε. Μπορούμε και μόνοι μας. Υπάρχει ένα προεδρικό διάγραμμα που λέει ότι μπορούμε να το κάνουμε. Και πώς να το κάνουμε. Σχετικά με τις πανελλήνιες έγινε μια προσπάθεια από εμάς και φτάσαμε πού. Στο τετράδιο. Έχετε δει, έχει αλλάξει το τετράδιο. Έχει στην πίσω σελίδα μιλιμετρέ χαρτί. Έχουν περάσει 5 χρόνια όμως. Δηλαδή 5 χρόνια για να μπει το μιλιμετρέ χαρτί και 5 χρόνια και ακόμα δεν έχει μπει μια ερώτηση που να χρησιμοποιηθεί το μιλιμετρέ. Και δεν πήγε μόνο για το μάθημα της φυσικής, όλα τα τετράδια από το μιλιμετρέ χαρτί. Ας το κάνουμε όμως μόνοι μας. Δηλαδή δεν γίνουν και κάποια πράγματα από κάτω, τα θέλουμε για να τα κάνουμε και οι άλλοι από πάνω σου. Δεν πάει πάνω. Για προχωράμε. Να τι κάνουν οι Κύπροι. Να πάρω εγώ για το συνηθισμένο πράγμα για το εκκρεμές, ας πούμε. Τι λέει, μια ομάδα παιδιών στο σχολείο, να ρωτήσουμε και τα παιδιά αν τους αρέσουν για τις ερωτήσεις με και βρίσκονται εδώ, μελετά το απλό εκκρεμές. Πώς θα εργαστούν για να ελέγξουν αν η περίοδος του εκκρεμούς είναι ανεξάρτητη από το πλάτο της παράγωγης σύστημα. Δεν τους λέμε να το κάνουν. Τους λέμε να σκεφτούν, να σχεδιάσουν ποιο πείραμα θα κάνουν. Θα λέει να μην το τραβήξουν 2 μοίρες, 4 μοίρες, 6 μοίρες, διαφορετικό πλάτος, για να δουν αν εξαρτάται ή όχι. Θα υποθέσουν μια πειραματική διαδικασία. Το άλλο το κέφτο. Δίνουμε τα αποτελέσματα. Όταν το μήκος του εκκρεμούς είναι 0,95,
Ο χρόνος των 20 καλαντός είναι 39,1. Τι λέει, να επεξεργαστείτε τις μετρήσεις και να κάνετε μία γραφική παράσταση. Η γραφική παράσταση είναι η εικόνα, ο πίνακας των φυσικών επιστημών. Το βλέπει ο άλλος και καταλαβαίνει τι γίνεται αυτό που λέει, όπως είδατε και το προηγούμενο. Και βλέπετε αυτό κυριάρχησε που πήραμε τους μαθηματικούς, αυτό το χρησιμοποιήσαμε στα εργαλεία, και μέσα σε εφημερίδες τώρα και παλιοί για οτιδήποτε βλέπουν αυτό το πράγμα. Δεν μπορούμε να τους βάλουμε να σχεδιάσουν μια γραφική παράσταση. Το επιτρέπει ο νόμος. Να τους δώσουμε την ευκαιρία και να κάνουν μια γραφική παράσταση. Θα δούμε, ξέρουν να σχεδιάζουν μια γραφική. Το ίδιο, και γιατί έβαλα πολλά από τα εκκρεμές. Για να μην πείτε ότι είναι μία και θα την ξέρουν όλοι. Και τα φροντιστήρια θα προσαρμοστούν και τα φροντιστήρια. Όταν δουν ότι βάζεις τέτοια, θα ασχολούνται και αυτοί με τέτοια. Αν τους κάνεις και πείραμα, θα πάρουν λεκάνες και θα κάνουν το πείραμα. Ακολουθούν. Δεν προηγούνται και καθορίζουν. Ακολουθούν. Σαν λάθος και γίνει. Άλλη ερώτηση. Ομάδα μαθητών. Είναι πάνω στο ίδιο και πάνω στο προχωρήσουμε, αλλά να δούμε κι άλλο. Να, στην ορμή. Δεν είναι τα καροτσάκια. Που είναι ενωμένα πάνω, υπάρχει ένα γραφείο και κάνει συγκεκριμένες ερωτήσεις. Να βρείτε και στο τέλος, το δεύτερο με ενδιαφέρει, να περιγράψετε μια πειραματική διαδικασία με την οποία θα υπολογίσετε με ακρίβεια την ταχύτητα του κάθε τρόλεϊ χωρίς μόλις αυτά διαχωριστούν. Γι' αυτό το κάνουμε. Δεν το κάνουμε απλά με υποχρεωτική άσκηση. Έχουμε και κάτι αισθητήρες και κάτι φωτοπύλες και το κάνουμε πιο γρήγορα, με μεγαλύτερη ακρίβεια. Είναι μια πειραματική διαδικασία. Εντάξει, προχώρα. Αυτός είναι ένα διάδρομο που είναι και άλλο, εντάξει, δώσαμε μια εικόνα. Εδώ είναι ένα πρόβλημα. Εδώ με τον αισθητήρα που λέει για να γύρισε τον μπροστά. Τι λέει. Έκανε παράδοση του σώμα, πάνω κάτω. Διέλυξη οδόν και στα πίσω. Μέτρησε εδώ την περίοδο. Από μύτη σε μύτη πόσο είναι. Έχει το τελείο. Μπορεί, εφόσον το είδε, να το θεωρήσει ότι είναι χρήσιμη γνώση, που χρειαστεί κάπου θα αξιολογηθεί πάνω σε αυτό, θα μετρήσει. Όγδοη ερώτηση. Να μια άλλη. Αυτή σε γυμνάσιο. Δύο μαθητές έχουν τη διάθεσή τους στο μεταλλικό ελαττήριο. Αυτό το σλίνκι που έχουν και παίζουν και κατεβαίνουν τα σκαλοπάτια και τα αγοράζουν από τα περίπτωση. Να περιγράψουν οι μαθητές αυτοί πώς μπορούν να κάνουν εδώ πέρα ένα εγκάσιο κύμα και πώς ένα διαμήκη. Να πούνε δηλαδή θα το κουνήσουμε έτσι και θα γίνει εγκάσιο. Το κουνήσουμε και θα γίνει διαμήκη. Να σκεφτούν μία πειραματική, τους τα βάζουν αυτά. Δεν τα έγραψα εγώ. Έτσι τα βρήκα από θέλω. Νόμος του Χουκ. Και πάλι με περιτρεμές. Άστο και τώρα να προχωρήσουμε. Θερμόμετρο. Αυτό τώρα πάει σε ξένους. Τους δείχνουν το θερμόμετρο, τους δείχνουν ότι έχει φτάσει ο υδράγγελος. Πόσο δείχνει να ξέρει διαβάζει τη θερμοκρασία του θερμόμετρου. Θα το χρειαστεί όταν μετρήσει και τη θερμοκρασία τη δικιά τους. Προχωράμε. Αλλά τι άλλο τους δίνουν. Τους δίνουν αυτό το τυπολόγιο που τους δώσανε και το περιοδικό πίνακα. Δεν χρειάζεται να μάθει. Ό,τι που χρειάζεται να μάθει να το βρει. Και το επόμενο, για σκεφτείτε να πάμε εμείς στη δεύτερη ηλικία και τους τα δώσουμε αυτά. Αφού αυτά ζητάμε να μάθουν. Αυτοί τους τα δίνουν. Τους λέει ο τύπος, μα αυτό θα το βρει οπουδήποτε. Αυτό το Googling που λέμε, τι ψάχνεις και βρίσκεις τι θέλεις. Την πληροφορία την έχεις. Η πληροφορία δεν είναι γνώση. Με την πληροφορία θα δημιουργήσεις γνώση, αν τη χρησιμοποιήσεις. Δεν είναι ευτυχία αυτό. Το να τα ξέρει απ' έξω και να τα λέει, είναι να ξέρει να τα χρησιμοποιεί. Ας τα δώσουμε αυτά να τελειώνει η ιστορία ότι αυτά τα πράγματα θα πρέπει να τα μαθαίνει απ' έξω για να ασχοληθεί με κάτι άλλο πιο ουσιαστικό. Λοιπόν, μέχρι εκεί. Συγχαρητήρια στα παιδιά και στους καθηγητές και στους γονείς και συνεργάτες των ΕΦΕ και ΕΦΕ που συμμετείχαν στο 2013. Κάνουμε αυτή την προσπάθεια, έχουμε συζητήσει κάποια άλλα πράγματα τα οποία θα κάνουμε, για να μπορέσει του χρόνου το νησί σας, ένα νησί που δίνεται ιδιαίτερο ενδιαφέρον έτσι, για τη μάθηση των παιδιών σας, να έχει από όλα τα νίκια μαθητική ομάδα στον διαγωνισμό του 2014. Δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ. Το ότι θα συμμετέχουν όλα είναι ένα βήμα. Βάλαμε ένα στόχο στην εκπαίδευση αυτό που είμαστε εδώ. Λένε θέλουμε αυτό. Θα δούμε πώς το πετύχουμε και θα αξιολογηθούμε. Ευχαριστώ για την υπομονή.